Παιδιά, δεν θα το πιστέψετε. Slide Eater μόλις επιτέθηκε στο εργοστάσιο Poppy Playtime. Ένα τεράστιο τέρας Slide Eater παρατηρήθηκε στη χωματερή παιχνιδιών. Επίσης παρατηρήθηκε Lawbridge. Θα σωθεί από το Slide Eater και το πιο σημαντικό, ποιος θα τη βοηθήσει. Απίστευτο. Ήρα, νιώθω ότι πρέπει να πάμε εκεί με τον ντρόν μας και να παρακολουθήσουμε την όλη κατάσταση. Ναι, έχεις δίκιο. Πρέπει να σώσουμε τη Λίλη. Πάμε. Νομίζω βλέπω τη χωματερή με τα εγκαταλειμμένα παιχνίδια και κατευθύνομαι κατευθείαν εκεί. Παιδιά, ενώ ο Σεργέη πετάει, θέλουμε να σας πούμε ένα τεράστιο ευχαριστώ για τη δραστηριότητά σας. Στο τελευταίο βίντεο για το Subway Surfers γράψατε πάρα πολλά σχόλια. Χουάν Εστέμπαν Χάιμις, γεια σου. Ούμι Χάνιφα, σου στέλνουμε κι εμείς την καρδιά μας. Δημήτρη Γκαρκούσα, γεια σου Ντίμα. Παιδιά, γράφετε τα σχόλιά σας πιο συχνά και σίγουρα θα σας χαιρετήσουμε στο επόμενο βίντεο. Ναι, παιδιά, είναι πραγματικά μεγάλη μας χαρά να τα διαβάζουμε. Ειρήνη, μόλις έφτασα σε αυτή τη χωματερή. Κοίτα, αυτό είναι το Λίλι. Να τι που ξεπροβάλλει από τις παιχνιδιές. Η Λίλη είναι ζωντανή. Είναι καλό που είναι καλά. Έλα, βγες από εκεί. Σεργέη, κοίτα πόσο φοβισμένη είναι. Τι είναι αυτό? Νομίζω ότι υποψιάζομαι ότι αυτό είναι το Slide Eater σε αυτή τη χωματερή. Παιδιά, είναι τόσο μεγάλος και φαίνεται ότι θα επιτεθεί στη Λίλη τώρα. Δες, η Λίλη ζητά βοήθεια από εμάς. Φίλοι, κάντε like. Η Λίλη ζητά τη βοήθειά σας. Δεν μπορούμε να τα καταφέρουμε χωρίς το like σας. Πάμε, παιδιά, προσπαθήστε. Μαζί σας πρέπει να σώσουμε τη Λίλη. Παιδιά, πιστεύουμε στη δύναμή σας. Παιδιά, κοιτάξτε. Με τα like σας καλέσατε το The Prototype. Κοίτα, Prototype ξεκινά να μάχεται με το Slide Eater. Αναρωτιέμαι ποιος από αυτούς θα κερδίσει. Ελπίζω στο Prototype. Κοίτα, είναι τόσο δυνατός που απλώς πήρε και πέταξε αυτό το φίδι έξω. Η Λίλη είναι πολύ ευγνώμων στον Prototype και τον αγκαλιάζει. Αποδεικνύεται ότι το πρωτότυπο είναι ένα πολύ καλό τέρας. Κοίτα, εδώ είναι και ένας άλλος φίλος του, το Huggy Wuggy. Ήρθε και εκείνος να βοηθήσει την Λίλη. Είμαστε χαρούμενοι γι' αυτόν. Huggy Wuggy. Αλλά τι συμβαίνει? Slide Eater από πίσω. Huggy Wuggy γύρισε. Όχι, δεν παρατηρεί τίποτα. Καημένος Huggy Wuggy. Παιδιά, απλά δείτε. Από φόβο. Άλλαξε εντελώς χρώμα σε κίτρινο και τον έφαγε ο Slide Eater. Δεν το έφαγε. Προς το παρόν, απλά τον έπιασε και τον μετέφερε στο εργοστάσιο Poppy Playtime. Πρέπει να τον σώσεις. Κοίτα, Prototype και Lily έτρεξαν σε αυτό το εργοστάσιο Poppy Playtime. Ήρα, προτείνω να πάμε με τον drone μας στο ίδιο μέρος. Ναι, έχεις δίκιο, Σεριόγκα. Τι? Ο Slide Eater πήγε σε ένα εγκαταλελειμμένο εργοστάσιο παιχνιδιών Poppy Playtime. Λίλη και πρωτότυπο έφυγαν για να το βρουν. Ας ρωτήσουμε τι σκέφτονται οι εργαζόμενοι στο εργοστάσιο Poppy Playtime. Huggy Wuggy είναι τώρα τόσο κίτρινος, αλλά μου άρεσε περισσότερο όταν ήταν μπλε. Νομίζω ότι στο τέλος θα μας δώσουνε μια τούρτα και όλα θα πάνε καλά. Νομίζω ότι όλοι μας έχουμε πρόβλημα. Όχι, Ήρα, πρέπει να πάμε επειγόντως σε αυτό το εγκαταλελειμμένο εργοστάσιο. Γιατί καθυστερούμε. Πάμε. Ήρα, κοιτά, αυτό είναι το εγκαταλελειμμένο εργοστάσιο. Φαίνεται τόσο τρομακτικό. Ήταν αλήθεια ότι παλιότερα έφτιαχναν ωραία παιχνίδια εδώ? Να είμαστε το Λίλι μαζί με το The Prototype. Κοίτα, υπάρχουν πολλά εγκαταλελειμμένα παιχνίδια εδώ. Φαίνεται πως ο πρωτότυπο είπε στη Λίλη να καθίσει εδώ στην ταινία μεταφοράς προϊόντων. Και αυτός πήγε κάπου. Αλλά Λίλι είναι ένα μικρό κοριτσάκι. Σε ένα τόσο φοβερό μέρος είναι πραγματικά τρομακτικό για αυτήν. Κοίτα πόσο φοβάται. Περίμενε. Τι είναι αυτή η περίεργη ήχη? Ακούγεται από τον εξαερισμό. Τι? Είναι αυτό βλένε από τον Slide Eater. Η Λίλι δεν το παρατηρεί καν. Όχι. Φαίνεται ότι ο κίνδυνος την πλησιάζει. Παιδιά, αυτό είναι πολύ κακό. Λίλη πρέπει να φύγει. Αλλά φοβάται. Ναι, δεν μπορεί να φύγει γιατί το Prototype της είπε να καθίσει. Τι? Εδώ εμφανίστηκε ο κίτρινος Huggy Wuggy. Νομίζω ότι κάτι δεν πάει καλά εδώ. Αλλά για κάποιο λόγο απλά την παρηγορεί. Κοίτα, φοβήθηκε τον φίλο της. Αλλά τότε χάρηκε. Επειδή αυτό είναι το δικό της Huggy Wuggy. Αυτή τον αγκαλιάζει. Κάτι δεν πάει καλά εδώ. Δεν εμπιστεύομαι αυτόν τον κίτρινο Huggy Wuggy. Κοίτα, λέει ότι είναι καιρός να φύγουμε από εδώ και την αποχαιρετά. Γιατί? Τι? Είναι δεμένη με κάποιον ιστό. Huggy Wuggy τώρα λειτουργεί με το Slide Eater. Ήταν προδότης. Κοίτα, η Slide Eater ενεργοποιεί αυτή την ταινία μεταφοράς. Η Λίλη πηγαίνει στη συσκευή ανακύκλωσης σκουπιδιών. Όχι, Λίλι, τι πρόκειται να συμβεί τώρα? Μοιάζει να κατάφερε να πηδήξει την τελευταία στιγμή. Ναι. Κοίτα, Σέριος, μας έκανε like. Φαίνεται ότι δεν είχε πλέον δύναμη και έπεσε. Huggy Wuggy έρχεται προς το μέρος της. Τι πρόκειται να κάνει τώρα? Δεν θέλω να την καταστρέψει. Όχι, φαίνεται ότι την απήγαγε. Ήρα, τώρα πρέπει να ψάξουμε για τον Huggy Wuggy. Ας κοιτάξουμε πάνω. Τι? Είναι εδώ η Mommy Long Legs.
παρακολουθούσε όλα αυτά. Αναρωτιέμαι με ποια πλευρά είναι. Πού βρίσκεται τώρα το prototype? Πρέπει να μάθω. Η Slide Eater και ο κίτρινος Huggy Wuggy απήγαγαν τη Love Braids. Τους πρόσεξε η Mommy Long Legs. Θα βρει το θάρρος να τους σώσει. Όχι, φαίνεται ότι όλοι βρίσκονται σε κίνδυνο. Παιδιά, εγγραφείτε στο κανάλι μας. Αν θέλετε επίσης να βοηθήσετε και να σώσετε τον Huggy Wuggy και τη Lily. Ναι, η εγγραφή σας είναι πολύ σημαντική για τη διάσωσή τους. Ναι. Τώρα το drone μας έχει φτάσει στην οροφή. Κοίτα. Huggy Wuggy κουβαλάει τη Lily. Τι θα κάνουν αυτός και ο Slide Eater μαζί της? Δεν ξέρω. Ελπίζω να είναι καλά. Που είναι Mommy Long Legs. Είναι με το μέρος του καλού. Δες! Φαίνεται ότι μόλις άλλαξαν το χρώμα των μαλλιών της Lily. Οπότε σημαίνει ότι και η Lily είναι τώρα όμηρος του Slide Eater. Θα τον υπηρετήσει. Δεν μπορούμε να το επιτρέψουμε αυτό. Ελπίζω Mommy Long Legs να τη βοηθήσει. Ήρθε! Βγαίνει από τον αεραγωγό. Μαμά μακριά πόδια. Θα την καταφέρει. Πιστεύω σε σένα. Δες. Εκεί τρέχει το prototype. Πολύ γρήγορα. Φαίνεται ότι ήρθε εδώ στην ώρα του. Θα μπορέσουν να το διαχειριστούν μαζί. Κοίτα. Τα μαλλιά της Lily είναι πολύ ξανθά. Αυτό μιλάει για πολύ κακά πράγματα. Κοίτα. Αλλά πού είναι το Mommy Long Legs? Κοίτα. Prototype συνέλαβε τον Huggy Wuggy. Έβγαλε κάποιο φίλτρο. Είμαι σίγουρη ότι αυτό είναι το αντίδοτο. Wow! Ποτίζει το Huggy Wuggy με αυτό το φίλτρο. Το Huggy Wuggy γίνεται ξανά μπλε. Γίνεται ξανά ο εαυτός του. Εξαιρετικό. Κοίτα. Τώρα η Mommy Long Legs μάχεται με τον Slide Eater. Μοιάζει να μπερδεύτηκε με τα μακριά χέρια της. Φαίνεται πως δεν τα καταφέρνει καλά να πολεμάει με διάφορα τέρατα. Την πλησίασε ο prototype. Σίγουρα με αυτή τη μαγική συνταγή θα λυθούν τα πόδια και τα χέρια της. Όχι. Φαίνεται ότι το Slide Eater του πέταξε από τα χέρια το δοχείο με το αντίδοτο. Του βάζω έσπασε. Όμως ο prototype κατάφερε να ξεμπλέξει τα χέρια και τα πόδια της με το χέρι. Αλλά τώρα βρέθηκαν χωρίς αντίδοτο. Πώς θα σώσουν τη Lily? Κοίτα, η Mommy Long Legs θύμωσε πάρα πολύ με τον Slide Eater. Πήγε να τον αντιμετωπίσει. Δες τι κάνει! Εκείνη πλησιάζει στο Slide Eater. Wow! Πολύ δυνατό χτύπημα. Ο Slide Eater απλά πέταξε από τη στέγη. Αλλά Ήρα, κοίτα. Η Lily έχει ήδη γίνει αρκετά κακός. Και πήρε όμηρο τον Huggy Wuggy και τον prototype. Πρέπει να κάνουμε κάτι γι' αυτό. Γιατί η Lily γίνεται πολύ παντοδύναμη και πολύ κακιά. Αυτή φεύγει μαζί με το πρωτότυπο και το Huggy Wuggy. Και η Mommy Long Legs μένει εντελώς μόνη της. Όχι, φαίνεται ότι θα πρέπει να τα βγάλει πέρα με το Slide Eater και τη Lily. Γιατί είχε ένα δυνατό χτύπημα. Νομίζω ότι είναι πραγματικά πολύ δυνατή όταν θυμώνει. Η μολυσμένη Lily άρπαξε το Slide Eater και το Huggy Wuggy. Τρέχει προς την τεράστια κατασκευή για να τους ρίξει από μεγάλο ύψος. Σεργέη, πρέπει να κάνουμε κάτι γι' αυτό. Επειδή στο εμπορικό κέντρο υπάρχουν πολλοί άνθρωποι. Αλλά η Lily σε μια τέτοια κατάσταση μπορεί να είναι πολύ επικίνδυνη για την κοινωνία. Ναι, πετάω ήδη με τον drone μας σε αυτή την κατασκευή. Δες, εδώ υπάρχουν τεράστιοι γερανοί. Και πώς θα βρούμε τη Lily μέσα σε όλα αυτά? Κοίτα, η Lily ανεβαίνει σε αυτόν τον γερανό. Και στα μαλλιά της εξακολουθούν να είναι όμοιροι ο prototype και ο Huggy Wuggy. Θα τους ρίξει κιόλας τώρα. Κοίτα, αυτή ανέβηκε στην κορυφή. Και ναι, τους ξεφορτώθηκε. Όχι, είναι πραγματικά πολύ ψηλά. Πρωτότυπο και Huggy Wuggy αγκαλιάζονται και πετούν κατευθείαν κάτω. Θα συντριβούν τώρα. Και να είμαστε με την Mommy Long Legs. Κοίτα, μπορεί πραγματικά να τους σώσει. Ναι, χρησιμοποιώντας τα μακριά της χέρια, έσωσε το Huggy Wuggy και τον πρωτότυπο. Τώρα είναι ασφαλής. Το μόνο που μένει είναι να αντιμετωπίσουμε τη Lily και να τη μετατρέψουμε πίσω στην καλή Lily. Κοίτα, η Mommy Long Legs ανέλαβε αυτή την υπόθεση. Αλλά ποιο είναι το νόημά του? Μήπως περιέχει το όπλο που θα βοηθήσει να αντιμετωπίσουμε τη Lily? Άρα αυτό είναι μια θήκη από την prototype. Σίγουρα ξέρει πώς να φτιάξει το φίλτρο. Αλλά τι, εδώ υπάρχουν πολλά κουτιά με διαφορετικά χρώματα. Κοίτα, ξέρουν τι πρέπει να κάνουν. Ανακατεύουν το πράσινο χρώμα. Φαίνεται ότι το αντίδοτο ήταν ακριβώς αυτού του χρώματος. Ναι, και τώρα έχουν ένα νέο αντίδοτο. Μένει μόνο να το δώσουμε στη Lily. Δες το. Mommy Long Legs απογειώθηκε από το έδαφος και προσγειώθηκε σε αυτόν τον γερανό, όπου κάθεται η Lily. Αυτή ποτέ τη Lily. Παρεμπιπτόντως η Lily δεν αντιστάθηκε καθόλου. Επειδή μάλλον φοβάται τα ύψη και κρατήθηκε από τη βρύση. Η Mommy Long Legs αγκάλιασε τη Lily και την κατέβασε στο έδαφος. Ναι, το καλό νίκησε. Τώρα είναι 4 και θα τα καταφέρουν να αντιμετωπίσουν τον Slide Eater. Κοίτα, εκεί πίσω εμφανίστηκε ο Slide Eater. Φαίνεται να συνήλθε από αυτό το χτύπημα. Κοίτα, η Lily πήγε σε αυτόν με αυτό το αντίδοτο. Του το έβαλε στο στόμα αυτού του Slide Eater. Και τώρα το Slide Eater δεν αποτελεί πλέον καμία απειλή. Γιατί μετατράπηκε σε ένα μικρό σκουλίκι. Κοίτα,
Αυτό είναι το Hungry Worm. Σύρθηκε σε αυτό το εργοτάξιο. Wow! Έφερε τούρτα στα παιδιά. Ναι, αυτό ήταν το δώρο του για να νικήσουν τον κακό Slide Eater. Και τώρα θα πιούν τσάι με αυτή την νόστιμη τούρτα. Κάνε like αν και εσύ αγαπάς τα κέικ. Ναι. Παιδιά, όλα τελείωσαν τέλεια. Slide Eater έχει ιτηθεί. Και παρακολουθούσαμε όλα αυτά από το drone μας. Παιδιά, σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο μέχρι το τέλος. Προς το παρόν, ακολουθήστε αυτόν τον σύνδεσμο και δείτε τις περιπέτειές μας. Παιδιά, χωρίς εσάς δεν θα τα καταφέρναμε. Βάλτε likes και εγγραφείτε στο κανάλι μας. Γεια σας. σου!